Τι θα μας παίξετε σήμερα? Πρώτα είναι το Godfather, μετά της Carmen. Α, Μπιζέ. Μάλιστα. Και μετά έχουμε επιλέξει το... Τα παιδιά του Πειραιά. Τα παιδιά του Πειραιά. Μπράβο σας. Πολύ ωραία. Άρα, όπως καταλάβατε, εσείς οι ακαλλιέργητοι, θα ακούσουμε ένα κομμάτι ακάτρεμα, γιατί έχουμε ένα πιάνο, θα μας παίξουν δύο κύριοι, οπότε προφανώς θα ακούσουμε ακάτρεμα. Συγγνώμη, αλλά δεν ταιριάζει με αυτό που θα πω. Είδω γύφτο στη γενιά του και αναγάλια στην καρδιά του. Σε βλέπω σήμερα ενθουσιασμένη. Τέλεια. Και πραγματικά ανυπομονώ να σας ακούσω. Εγώ περισσότερο από όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Αρχίζουμε. Α, σκαμπό, δεν έχετε φέρει σκαμπό? Χωρίς σκαμπό. Στα όρθια. Α, σκαμπό. Τι κάνατε? Του φύγε του αριστερού λίγο. Τα χτύπησα. Ευγενία, δεν σε πήγε σήμερα. Ναι. Γερακίνα. Χορεύεται. Αν και το έχω ξαναδεί, έτσι στο YouTube, για να μην κοροϊδευόμαστε. Δεν πολύ καλό και εδώ. Μην μιλήσεις. Η κυρία Μανολίδου άρχισε την κριτική. Εκείνη έχει το κάθε δικαίωμα να περάσει και στο δεύτερο σκέλος. Ήταν ανάλογα με τις Δύο είναι τα προσδοκίες σας, σκέλη αυτό που που παίξανε. Αυτό καταρχήν δεν ήταν ακάτρεμα, προφανώς. Ναι, όχι. Ήτανε Ναι. ακάτρεπη, ενδεχομένως. Wow. Σας άρεσε, Μπράβο. Κοκκόνες του λες. Πραγματικά ούτε καν να σας κοιτάξω δεν μπορώ πια. Και τι θα κάνετε, θα φύγετε και από εδώ να πάτε πού? Δεν υπάρχει άλλη θέση να πάτε πιο εκεί, κυρία Μανολίδου. Σε αυτό το talent show έχετε Και εξαντλήσει το την πιάνο θα έλεγα να απόσταση. μην τα αγγίξετε τώρα. Καλά, το πιάνο πάει για απολύμανση. Είναι αυτό που λένε πουλόφωνο. Πέραν, τι να πω τώρα, τι κριτική να κάνω, τι αυτό. Κάτι σε πουτσίνι, ξέρετε. Ναι. Για να έρθουμε στο επίπεδό μας. Ίσως σε ένα επόμενο επεισόδιο. Από τον Άννα στον Καϊάφα. Εγώ πραγματικά ούτε τη δύναμη να πατήσω κουμπί δεν είχα. Τελειώστε εσείς, γιατί με το πουλόφωνο εμείς το καταφέρνουμε στην κριτική, Ευαγγέλη, και στο Πουτσίνι. Ναι, συνεχίστε εσείς, γιατί εγώ πραγματικά δεν έχω λόγια να περιγράψω αυτό το έκτρωμα το οποίο είδα πριν από λίγο. Ναι, μην το παίρνεις τόσο σοβαρά. Πλάκα κάνανε τα παιδιά. Και αυτή πλάκα. Πλάκα είναι. Μα όλοι έρχονται εδώ και ξεβρακώνονται για πλάκα. Όχι όλοι, η δεύτερη είναι. Στον προηγούμενο δεν ζητούσατε να βγάλει την μπλούζα του. Την μπλούζα. Άλλο η μπλούζα, άλλο τα υπόλοιπα. Γιατί? Όργανο είναι. Παιδιά. Να, συμφωνούν και οι πιανίστε. Αυτό που το εμπνευστήκατε, πώς σας ήρθε στο μυαλό? Στο YouTube το είδαμε. Το είδατε και... Ένα ωραίο απόγευμα και Ναι. είπαμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε κι εμείς κάτι ανάλογο. Έχει πλάκα. Εγώ διασκέδασα, νομίζω ότι το χιούμορ είναι τόσο εμφανές που δεν μπορούμε να καθίσουμε τώρα να μιλάμε. Ευτυχώς ήταν μόνο το χιούμορ εμφανές και τίποτα άλλο. Χίλια συγγνώμη. Την επόμενη φορά πώς καταλάβατε. Γιατί νομίζω ότι θα υπάρξει η επόμενη φορά. Ευχόμαστε. Εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανος που έγινε αυτό στο σώμα Καλή μας. μόνο. Ναι.
Και σας βρίσκω υπέροχους με τρομερό χιούμορ. Δόξα σε Θεός που μας φτιάξει το κέφι. Σας περνάω και άντε και την ηρωική του Μπετόβεν του χρόνου. Το επόμενο. Ευχαριστώ πολύ. Περάσαμε. 2-1. 2-1 περάσατε. Να σας πω και το επόμενο με σαξόφωνο από πίσω. Φακές και τέτοια. Πάνω απ' όλα λοιπόν υπήρχε ένας φόβος όμως. Ο οποίος ήταν το καπάκι. Φαντάσου να κλαίει. Θα έκανα και φωνητικά.